κρατάει ένας καφές. Μείνε ακόμα λίγο, λιγάκι να ξεφύγω κι ύστερα πες μου γεια και πως θα έρθεις ξανά. Μείνε ακόμα λίγο, λιγάκι να ξεφύγω κι ύστερα πες μου γεια και πως θα έρθεις ξανά. Για την Βασίλη Γλυκά. Ρομαντικούλης ο παλιόγερος θα πεις. Όχι βρε, άσχετο. Με βοηθάει να θυμηθώ. Πανσέλινο. Ανάθεμα τα φώτα τους πως την καταντήσαν. Πηγαίνεις για να περπατήσεις βρε αδερφέ. Να χαρείς τους ίσκιους, των δέντρων, των σπιτιών, των ανθρώπων. Και σου έχουν τα κολοφώτα τους αναμένα. Όλες οι λάμπες στη σειρά. Τα καφούν. Μια φωταψία τρομερή. Που κάνει το άμυρο το φεγγαράκι να μοιάζει χλωμό. Σαν μαραμένο λεμόνι. Γιατί βρε γρουσούσιδες. Γιατί. Μαλάκες ήμασταν εμείς που τα σβήναμε όλα. Τώρα θα μου πεις. Ήμασταν τσιβούτιδες και κάναμε οικονομία. Όχι βρε. Όχι. Μάγκες ήμασταν. Μάγκες. Κλείναμε νωρίς, παίρναμε το ρεπουδάκι μας, το κοριτσάκι αγκαζέ και περνοδιαβαίναμε τα δρομάκια της Αθήνας. Όχι αν είσαι μάγκας κι εσύ, βρες μου ένα δρομάκι τη σημερινή μέρα. Δεν σου λέω πολλά. Ένα που να μην έχει αυτό το ζαλιστικό φωτάκι από πάνω του. Να μας ζαλίζει, άιντε να μην πω τώρα τι. Ενώ τότε ήξερες, Πασέλινος, τα φώτα στην πόλη σβηστά. Οικολογία φίλε μου, οικολογία. Τι το θες το φως από το φωταέριο όταν έχεις το φως από τον ουρανό και ήλιο στο φεγγάρι τότε. Μέρα σχεδόν. Σχεδόν γιατί είχαμε και το κορίτσι. Και τη σκιούλα μας τη θέλαμε. Κάτσε βρε να θυμηθώ πως τη λέγανε, κάτσε. Κολλάει το μυαλό μου. Κολλάει. Ανθούλα. Ανθούλα τη λέγανε. Είχε κάτι όλο στρόγγυλα δαχτυλάκια. Σε κρατούσαν κι άναβο τόπος όλος. Και είχες και το φεγγαράκι σύμμαχο. Γελάει. Τι γελάς τι γελάς. Την έπιανες από τους ώμους κατά μεσής του δρόμου και την έλουσε η Πασέλινο με αυτό το μεθυστικό φως και την έκανε κούκλα. Τα μαλλιά της ολόχρυσα κι ας ήταν καταμετάχρητη. Τα χειλάκια της ροζουλή. Την έκανες μία έτσι απαλά, μην τρομάξεις το κορίτσι και το βάλεις στα πόδια, την ακουμπούσες στον τοίχο, το κατάμαυρο από το σκοτάδι και τη φύλαγες. Φιλί ήταν αυτό ή η κόλαση η ίδια. Στο είπα την αρχή, η Πασέλινο με κάνει και θυμάμαι. Καστρινός Γιώργος! Καστρινός Γιώργος! Σου συστήθηκα. Δεν σου συστήθηκα, φιλαράκο. Καστρινός Γιώργος Φανοκόρος. Τι είναι ο Φανοκόρος? Άιντε να σου εξηγήσω. Να, μόλις δείχτωνε, παίρναμε το στουπί και ανάβαμε τους φανοστάτες στους δρόμους της Αθήνας. Αυτοί, έτσι με τα κουμπάκια. Μας ήξεραν όλοι οι πρωτευουσιάνοι. Γαζιέριδες μας λέγανε και περιμένανε να φέρουμε λίγο φως, μπας και γλιτώσουν καμιά τούμπα στα σκοτάδια.
Καλή δουλειά. Καλή. Και σεβαστική, Ορφανό ήμουν. Στου Χατζικώστα με μεγάλωσαν από 3 χρονών. Εδώ, παρακάτω στην Πειραιώς ήταν τότε το ίδρυμα. Τα γράμματα δεν τα έπαιρνα, φιλαράκο. Τσαγκάρης δεν γούσταρα. Και ένας υπηρώτης που μ' αγάπαγε και με έβγαζε καμιά βόλτα τις Κυριακές, είχε τον τρόπο του και με έκανε πανοκόρο. Υπάλληλος στο εργοστάσιο φωταερίου δηλαδή, για να το πούμε κι αλλιώς. Είχα και το ύψος για 12 χρονών αγόρι, βοηθούσε όσο να είναι. Αλλιώς έπρεπε να με χώσουν στους φούρνους. Μπας και μάθω τιμώτηση και βγάζω το ψωμάκι μου αξιοπρεπώς. Ξέχασα να σου πω, κολλάει το μυαλό μου τελευταία, κολλάει. Μετά το άναμα που λες, το έπαιζα φαλοφύλακας, Γυρνάγαν κάτι κολόπεδα και καταστρέφαν τα φανουδάκια μου. Εκεί πάνω θα ήταν που λες. Όχι, ψέματα. Θα ήμουν κομμάτι μεγαλύτερος. Γνώρισα την Ανθούλα. Ξέρω τι σκέφτηκες, μπαγάσα. Ξέρω. Αντί για περιπολίες έβγαινε ραντεβουδάκια. Πες τώρα, αυτό δεν σκέφτηκες? Όχι ρε, όχι. Εγώ είχα μπέσα ρε. Το κορίτσι το έβγαζα νύχτα μόνο όταν είχε πασέλινο. Και εγώ έπαιρνα το ρεπουδάκι μου. Και είχε ένα φως στο άτιμο το φεκαράκι. Που μοιάζαν οι καλύβες με παλάτια. Και τα χαμόκλαδα με κήπους παριζιάνικους. Και τις άλλες νύχτες. Μη θαρείτε. Μια σταλίτσα ίσα το φως. Ίσα ίσα για να δείχνει τον δρόμο. Και ίσα για να κρύβει την ασχήμια του κόσμου. Με πονάει ρε φίλε που έχασα αυτόν τον κόσμο. Σκίζεται η καρδιά μου. Αλλά τι να ξέρεις εσύ από πόνο. Που μια Πασέλινο αληθινή στην Αθήνα δεν αξιώθηκες να δεις κακομοίρη. Τον Γκάζι το ξέρεις τουλάχιστον. Αν πώς δεν το ξέρεις, πώς δεν το ξέρεις. Σ' έκοψα εγώ από την αρχή, μουσάκι και φουλαράκι. Και είσαι και ξενύχτης. Εγώ φταίω ρε. Εσένα βρήκα, σε εσένα θα τα πω. Πλούσου τα. Αλλά ας πάμε καλύτερα στην Ανθούλα, γιατί άμα το αρχίσω τα περί φωταερίου και τέτοια, τον βλέπω να μου χώνει κανένα 2 καλάθια μούτσες και να μ' αφήνει σύξυλο. Για 5 χρόνια που την είχα που λες. Ναι ρε, με παράτησε. Άστα αυτό, χέστο, πονάει. Ούτε το ημίφος βοήθησε, ούτε η σελήνη. Η δουλειά, φίλε, ήταν πολύ σκληρή, Πολύ. Όλη μέρα από δαρόδρομο. Εγώ να φανταστείς είχα ολόκληρη την Ακαδημία Πλάτωνος και την κολοκυνθούσα. Αλλά είχε καλό χατσιλικάκι. Μόλις σχολούσα, επέστρεφα στον καζοχώρι που είχα το δωματιάκι μου. Έπαιρνα έναν υπνάπο, μετά ξούρα, κολονίτσα, το κοριτσάκι αγκαζέ και δώσ' του τα ζαχαροπλαστεία και δώσ' του τα αναψυχτήρια. Ζωή και κότα, την επέστρεφα σώα και αυλαβή. Μόνο μια φορά το μήνα άλλαζε το πρόγραμμα. Με την Πασέλινο που σου έλεγα, με την κολοπασέλινο. Ανάθεμα τα μούτρα τους πώς την καταντήσανε. Τι σου έλεγα. Κολλάει το μυαλό μου. Να με συμπαθάς. Τα έχω κλεισμένα τα 90. Ρεκόρ μακροζωίας για Γκασιέρη. Θαύμα πως κρατιέμαι. Έφυγα και κομματάκι νωρίς. Όλος είναι γερός καρύφινε, γερό, αντέχω. Μόνο που αυτές οι ρημάδες οι λέξεις μου κρύβονται συνέχεια, και πρέπει να κάνω μακροβούπια στην άκρη του μυαλού μου. Πας και τις επετύχω σε καμιά γωνιά. Όσες αντέχουν και απόμειναν δηλαδή. Γιατί οι πιότερες έχουν εξαφανιστεί διαφαντός. Για τον Γκάζι δεν σου λέγα. Το λιθάνθρακα τον ξέρει. Τι να ξέρεις εσύ μωρέ. Να ξέρεις. Ερχότανε από τα Σευρόπας. Μπα, λάμψανε τα ματάκια σου. Ναι ρε, από τα Σευρόπας. Γερμανία, Ουαλία, Τσεχία. Κοίτα ρε, κοίτα να γλύφτη. Που μόλις ακούσει η ευρωπαϊκή χώρα δίνει βάση όσα λέω. Το ξέρεις φιλαράκο ότι στο εργοστάσιο τα μηχανηματάκια, τα τουβλάκια, τα κεραμιδάκια και μη σου πω δηλαδή και όλα τα υπόλοιπα και πάθει συγκοπή ξεδοντιάρι ερχόταν από τα ξένα, επιόφωνος, ένα-ένα. Όχι για να ξέρεις που ξημεροβραδιάζεσαι τη σήμερον ημέρα. Γαλλικά τα είδη, αλλά δικός μας ο υδρότας. Και δεν θα σου πω κιλά, αλλά τόνους υδρότα. Μόνο από αυτές τις πλάτες που βλέπεις. Με
Βλέπεις ακόμα η χάζεψα, δηλαδή. Στα γλυκά τα γλιά σου, μες στα δικά σου καρύ, έψεχασα σιγά σιγά κάθε Τι σου έλεγα? Κολλάει το μυαλό μου, ρε παιδί μου, κολλάει. Που ήμουν αφανοκόρος και φίνος. Βέβαια. Σκατά. Το 30 μας καταργήσανε. Φέρανε τις κολόνες που βλέπεις και φωτίσαν τον κόσμο με ηλεκτρισμό. Να, κάτι φωταψίες. Να, η ασχήμια όλου του κόσμου μπροστά στα μούτρα μας. Εγώ έμεινα ξεκρέμαστος. Αλλά ένεκα της θητείας μου πήρα ειδικότητα. Ανθρακέας. Έβαζα το λιθάνθρακα στο φούρνο να ψηθεί για να γίνει αέριο. Και εκεί απάνω στους 70 με 80 βαθμούς που πιάνε το δωμάτιο, ερχόμουν κι εγώ και ψινόμουν και γινόμουν όχι αέρας, αλλά διάολος κανονικός. Μαύρος και δυστυχής. Εκεί απάνω, στα ζόρια της προσαρμογής μου, με παράτησε και η Ανθούνα. Όχι, μη σε αφήσω με την απορία και μου κλαίγεσαι. Καραγρασάκια πάρουμε. Στρογγυλοκάθισε, γιατί έχω να σου πω πολλά. Δεν θες κρασί? Άμα είναι μπορτό, μήπως σου κάνει καλύτερα. Για κοίτα ρε, για κοίτα που πέσαμε σε ψιλομύτη. Με παράτησε που λες σύξιμο. Και στο καπάκι, όχι. Θα είχαν περάσει 3-4 χρονάκια. Αλλά δεν θυμάμαι κρύα από δάφτα. Ήρθε η κουνιάδα μου με την Αναστασία. Προξενιό ατύπος. Καλό κορίτσι λέει. Μη σχολιάσω τώρα και δεν κάνει. Έχουμε και 2 κοινά εγγόνια. Παναγιώτης ο Μεγάλος και Ζωήτσα είναι. Κατάλαβες, κόρη κάναμε. Ήρθε μου λες η κουνιάδα μου η Μαριό με την Αναστασία. Τα Σούλα για να συνονογιόμαστε καλύτερα. Είχαν έρθει για κανένα 2 μέρες στην Αθήνα. Τις κάλεσαν για επίσκεψη στο εργοστάσιο. Τώρα θα μου πεις, εκεί βρήκες. Είχα τους λόγους μου φίλε. Και σχέδιο, να πώς έτσι. Τους είχα δώσει ραντεβού που λες από την Πειραιώς και εγώ μπαινόβγαινα από την Ιάκο. Επίτηδες τους έδωσα ραντεβού εκεί, για να έχω το χρόνο να τους δείξω όλο το χώρο. Φορούσε που λες το κοριτσάκι. Ένα ροζ φορεματάκι με κλάρες. Σαν να το βλέπω τώρα μπροστά μου. Με μια ζωνίτσα άσπρη, φουσκωτό από κάτω. Αστράγαλη μαρμάρι. Ξανθούλα. Συναισθαλμένη. Κοίτα το αστέρι που κοιτώ, στα μάτια σου να κοιταχτώ, που έχω χρόνια να τα φιλήσω. Το βλέμμα σου το καστανό, το δάκρυ σου το γαλανό, πάλι να πιω και να μεθύσω. Σοδά, σοδά, που θα πει σε θυμάμαι. Σοδά, μοναχή που κοιμάμαι. Ήθελα μισή ωρίτσα να σχολάσω ακόμα, αλλά είχα κάνει μια συμφωνία φίνα με τον επιστάτη από την Άξο. Καλή του ώρα όπου και να είναι. Τι καλή του ώρα δηλαδή, μακαρίτησαν ο άνθρωπος. Αλλά τα παιδιά από τα νησιά, τα παιδιά έξω καρδιά, μου δώσε το ελεύθερο. Αλλιώς θα με γράφα στο ποινολόγιο διενασχόληση με προσωπικάς υποθέσεις. Και θα βρίσκα την ευκαιρία να μου κόψουν το μεροκάματο οι αλήτες. Είχα πάει και στα Λουτρά να γίνω από διάολος άνθρωπος. Έριξα και μια ξούρα στο κουρίο και υποδέχτηκα τις γυναικούλες. Χαζεμένες ήτανε. Πού να δουν εργοστάσια στα χωριά τους. Κοιτάγαν από τα φουγάρα από πάνω μέχρι κάτω, σαν να ήταν άντρες για την πάρτι τους. Και ανοίγαν τη στοματάρα τους, να, με τα συγχωρήσεως. Τις πέρασα από το πρώτο αεροφυλάκιο και τη διοίκηση. Μετά στο δεύτερο και τα καθαρτήρια. Μετά στην αυλή του μηχανουργείου. Θα έχεις ρίξει κανένα χορό τρομάρα σου εκεί, με τα γλέντια που έχουν αρχίσει από πέρσι. Λοιπόν, μια και το έφερε η κουβέντα,
Δεν μου πέρασε ποτέ από το μυαλό, και είχα μπόλικο και τολμηρό για τα χρόνια εκείνα. Αλλά ούτε μια στιγμή δεν σκέφτηκα πως θα μπορούσε στην αυλή τη δική μας να παίζουν συγκροτήματα, μουσικάντιδες, πώς τα λέτε, που βγαίναμε με τη βρώμα όλου του κόσμου στα χέρια μας και στα μούτρα μας και στα ρούχα μας, και ανοίγαμε τα πανιά με τα ψωμάκια και τα τυράκια να αντέξουμε το υπόλοιπο. Δεν αντεχόταν να αλλάξει. Σκληρή δουλειά. Ας είναι. Και τώρα ακούω ότι εδώ και κανένα 2 χρόνια ξεσαλώνεται με τα βιολιά και τις κιθάρες και μου έρχεται σκότος στα μάτια. 1-2 ωρίτσες γίνεται χαμός και μετά αφήνετε τα χεσμένα σας και με συμπαθάς για τη φράση μου κατά μεσής της αυλής. Μπουκαλάκια, σακουλίτσες, τραϊβολάκια, όλα μαζί και μαζεύονται 5-5 καθαρίστριες να βάλουν σε τάξη. Όχι, στο λέω τώρα, δηλαδή, μια και το φέρει κουβέντα. Ποια κουβέντα δηλαδή, είναι καπασέλη. Ο Θεός θα την κάνει. Τι σου λέγα? Και μετά καπάκι που λες, την πάω στο δικό μου το τομέα και καλά. Αεροφυλάκιο 3. Τους είχα πει ότι εκεί δούλευα. Το πιάσε σουλαράκο, σχεδιάρα, έτσι. Τους εξήγησα πως η δεξαμενή ανεβοκατέβαινε, σύμφωνα με την ποσότητα του αερίου. Μείνανε χάσκοντας οι γυναικούρδες. Εννοείται, είχα μελετήσει καλά την ώρα. Δεν μας πήρε κανένα μάτι. Γιατί έτσι και με βλέπανε, εκτός από την ποινή, θα τρώγα τέτοια καζούρα που δεν θα είχα μούτρο να βγω ούτε στο εργοστάσιο, ούτε στην πιάτσα. Εδώ δουλεύεις, Γιωργάκη? Άρχισε τα γλυκά ματάκια η Τάσουλα. Ωραία που είναι, τι μεγάλο, ναι, της έλεγα εγώ. Έχουμε και κουρίο δικό μας και ιατρείο. Και την έριξα που λες την κομπελίτσα. Την έριξα που καλύτερα να είχα δέσει μια πέτρα και να φουντάριζα στη θάλασσα. Που λες, και ο γάμος έγινε στο χωριό. Πήρα 6 μέρες άδεια από το εργοστάσιο. 4 για την προετοιμασία του γάμου, 1 που έγινε ο γάμος, 1 που τη σκάρωσα την κόρη μας στην Κατερινιό και στο καπάκι επιστρέψαμε. Το σπίτι απροετοίμαστο για γυναίκα, πόσο μάλλον για μωρό. Εγώ απροετοίμαστος, 25 ήμουνα. Δεν ξέρω αν σου έχει τύχει, φίλε. Να κοιμάσαι και να ονειρεύεσαι και το πρωί να θες ώρα να συνέλθεις από τα όνειρα. Και αυτή τη ρημάδα την ώρα να μην την έχεις και να το κουβαλάς μαζί σου μέχρι το μεσημέρι. Στους δρόμους, στο εργοστάσιο, να το βλέπεις τα πρόσωπα των άλλων. Εμένα αυτό μου συνέβαινε συνέχεια, χωρίς πολλές αλλαγές. Έβλεπα ένα σπίτι με κόσμο αλλιώτικο. Άκουγα μόνο γυναικείες φωνές και χάχαρα. Μύριζε πάστρα και λούλουδα. Και μετά έβγαινα έξω και δεν έβλεπα φιγούρες καθαρές. Μόνο σκιές που πήγαιναν και ερχόταν. Άλλες ζωηρές και χαρούμενες. Άλλες με αργές κινήσεις, άκεφες. Τις κουβαλούσα μαζί μου και ξύπνους. Τις αγαπούσα, χωρίς ακριβώς να το θέλω. Τύχαινε να συντροφεύουν τις νύχτες μου. Θα σου πω κάτι και
να το θυμάσαι. Γιατί γέρος άνθρωπος είμαι, κάτι θα ξέρω πιότερο. Το πιο ζώρικο όνειρο δεν είναι του ύπνου. Το πιο ζώρικο όνειρο είναι αυτό που γίνεται πραγματικότητα. Και να τεινάζεσαι και ξυπνημό να μην έχεις. Έτσι που λες, ήρθε η ώρα που άλλαξε ολόκληρη τη ζωή μου. Νοικοκυριό δεν ήθελα. Καλά να πάθω. Τώρα θα μου πεις και με το δίκιο σου. Δεν τις αγαπούσες τις γυναίκες σου. Ωραία, αν τις αγαπούσα. Τις αγαπούσα που έλειωνα. Μην ακούς τώρα τι λέω. Και μη μ' ακούς που γκρινιάζω. Ένα καπανσέλι μου είπε. Αλλά αν δεν ήταν καπανσέλι, θα έμενα κλεισμένο στο σπίτι. Το παρακαλάω το παιδί. Να με βγάλει καμιά βόλτα για να θυμηθώ λιγουδάκι και να πω καμιά κουβέντα. Θα σου πω κάτι και θυμήσου το γιατί έχει τη σημασία. Την Τασούλα τη λάτρεψα. Και ας μην πήγα ποτέ μου στα στενάκια της πλάκας, να της κρατώ το χέρι και να τη φιλώ θερμό στα φυλάκια. Την Τασούλα την έβαλα κορώνα στο κεφάλι μου. Τι θέλει το κορίτσι μου, φουστανάκι, φουστανάκι, γοβίτσες, γοβίτσες, παστουλίτσα στο νέο, παστουλίτσα στο νέο. Αλλά πώς να σου το πω. Με κοιτούσε στραβά. Δεν ξέρω τι είχε βάλει με το μυαλό της την πρώτη μέρα που ήρθα στο εργοστάσιο. Νόμιζε πως ήμουν ταφεντικό. Τι να πω. Έπρεπε να τη δεις την πρώτη μέρα που γυρίσαμε παντρεμένοι στο σπίτι. Της φάνηκε μικρό. Της φάνηκε βρώμικο. Ένα δίκιο το είχε. Γκαζοχώρη ήταν. Έπρεπε, φίλε, να την έβλεπες την πρώτη μέρα που γύρισα από τη δουλειά. Και θα ανατρίχιαζες κι εσύ ο ίδιος που μου φαίνεσαι κομματάκι κρύος άνθρωπος και να με συμπαθάς. Και είχα πληθεί καλά στα πλυντήρια. Δεν να ήταν η βρώμα που δεν έφευγε με τα σαπούνια όλου του κόσμου. Θα ξανακάνω μπανάκι και έρχομαι για αγκαλίτσες, της λέω. Χειρότερη γκριμάτσα. Περνούσαν οι μήνες και η κατάσταση χειροτέρευε. Γεννήθηκε το μωρό. Τέτοιο όμορφο μωρό δεν έχεις ξαναδεί, Και με βλέπεις εμένα, δεν είναι και για πολλά γλυκόλογα, αλλά τέτοιο όμορφο μωρό να στο σταυρό που σου κάνω δεν έχεις συναντήσει. Άσπρο και τροφαντούλικο, μας χωμύριζε σαν λουλουδάκι του αγρού, αλλά από απόσταση. Έκανα να τα αγκαλιάσω και να σου οι αγριοφωνάρες της Τασούλας. Μη, άστο, θα το λεκάσεις, μυρίζεις. Γιατί βρε χριστιανοί μου, γιατί εργάτης είμαι. Οι άλλοι εργάτες δηλαδή δεν αγκαλιάζουν τα παιδιά τους, δεν τα χαϊδεύουν, δεν δουλεύουν όλοι εκεί, μου έλεγε. Ξέχασα να σου το πω ρε φίλε, αλλά θα σου το πω γιατί το έχω παράπονο. Το εργοστάσιο που την πρώτη φορά που το είδε της φάνηκε θαύμα, μετά το έλεγε εκεί. Πάλι εκεί πας, θα πας εκεί, θα πάμε καμιά βόλτα. Φαίνεται, είχανε πάρει τα μυαλά της αέρα. Τι φαίνεται δηλαδή, που είναι ολοφάνερο. Είχε δει και τις φωταψίες στην Πανεπιστημίου και στο Σύνταγμα. Είχε μάθει και μια φράση, κάτσε να θυμηθώ πώς τη λέγανε. Η παντοδυναμία του μάγου ηλεκτρισμού. Είχε διαβάσει λοιπόν αυτή τη φράση που καλά δεν ήξερε να τη λέει και μου την τζαμουνούσε συνέχεια. Θα κλείσουν εκεί που πας, θα κλείσουν εκεί που δουλεύεις. Ήρθε η παντοδυναμία του μάγου ηλεκτρισμού που ανάθεμα τον ηλεκτρισμό τους και τα διαολοκαμώματά τους στα κομμάτια. Εσύ, πες καμιά κουβέντα ρε βρίζο, πολύ γέρος άνθρωπος απόψε ρε. Πες καμιά κουβέντα. Αλλά τι να πεις κι εσύ. Πέρασαν που λες 3-4 χρονάκια στο εργοστάσιο σαν λεπρός. Στο σπίτι με λέπρα κανονική. Παρατηρούσα τα κορίτσια από απόσταση. Σαν να βρισκόμουν στο όνειρο. Και ξέρεις, στο όνειρο δεν έχεις τη μαγκιά να κάνεις τσιριμόνιες, να αλλάζεις το σενάριο και τέτοια. Και επειδή σε βλέπω που μου βαριέσαι και δεν θέλω να κουτουλάς, θα μπω στο κανονικό σενάριο τώρα. Το εργάκι που λες ξεκινάει με την Τασούλα να θέλει να πιάσει δουλίτσα. Τα δικά σου δεν φτάνουνε, το παιδί έχει ανάγκες και τέτοια. Κάπου είχε πάρει με το αυτή της ότι θα κάνανε παιδικό σταθμό στο εργοστάσιο. Θα το φέρνω εκεί. Μπα, εκεί το αγγελούδι σου και δεν φοβάσαι μη σου λέει καστεί, μη κολλήσει τίποτα. Τέλος πάντων, παιδικό σταθμός δεν έγινε.
Αλλά αυτή βρήκε την ξαδέρφη της την πρώτη που είχε έρθει και νίκασε κοντά μας και το πήγαινε εκεί το παιδί. Θα καθαρίζω το σπίτι του κυρίου Ζαχαριάδη, εξαίσιος άνθρωπος δικηγόρος. Και πού το ξέρεις σήμερα τον κύριο Ζαχαριάδη? Μου το σύστησε η κυρία Άννα που τον έχει συμπέτερο. Η κυρία Άννα, αξιοσέβαστη κυρία. Μια βρισιά να τη σύρω κι αυτήν είσαι, εδώ την έχω. Αλλά θα κρατηθώ. Και πιάσαμε που λες τη δουλίτσα και πήραμε κι άλλες φουστίτσες, κι άλλες γοβίτσες. Γιατί όπως κατάλαβες, εκεί πήγαιναν τα λεφτουδάκια. Κάτι θα ξέρεις κι εσύ για που γυναίκες, Κι εσύ είσαι φλόρος και ξενέρωτος. Συνέρχεσαι μόλις ακούς την ηλικία. Κάτσε γιατί θα συνέλθεις κι άλλο. Τα σουλίτσα, αγνώριστη. Μέχρι έρωτα θα κάναμε. Ως εκεί έφτασε. Με μαλάκι του κομμωτηρίου, κόκκινο νυχάκι, κραγιοντάκι. Για υπηρέτρια μας πήγε, κυρία μας προέκυψε. Σβήστε το κυρία, μου ξέφυγε. Και μετά που λες τις βόλτες και την περιποίηση, πάμε στο τρίτο μέρος. Βέβαια, ξεκινάμε με τις βολτίτσες μας. Μια με την ξαδέρφη της την πρώτη που σου είχα πει, μια με μια μακρινή που είχε έρθει στην Αθήνα, μια με τη θιά της την κολοτέπια. Και μη με διακόπτεις τώρα, μη με διακόπτεις γιατί στο σημείο που φτάσαμε οι βρισιές επιτρέπονται πλέον. Επιτρέπονται. Α, ξέχασα να σου πω το σπουδαιότερο της υπόθεσης. Η ταξούλα, τα βράδια που έλειπε, μου επέτρεπε πλέον να παίρνω τη μικρή να την πηγαίνω καμιά βόλτα. Βέβαια, φίλε, μεγάλες στιγμές, τι να σου λέω. Της έκανα το χεράκι της μικρής, τη φιλούσα κιόλας. Εννοείται, μετά αποκλείβαμε. Ναι, σε μια τέτοια βόλτα που λες, την πήγα στην Πανεπιστημίου, που σου είπα ότι είχε μπόλικο φως. Και εκεί που λες, Πανεπιστημίου και Χαριλάου Τρικούπου, βλέπω έναν κύριο κοστούμάτο να χαρχεντίζεται με το κορίτσι. Παίρνω το παιδί και το πάω παραπέρα. Μήπως βλέπει τέτοια θεάματα το παιδί. Ναι, αλλά έλαντε που μου ήρθε στο μυαλό το κορίτσι το δικό μου. Θυμάσαι ρε πώς τη λέγανε? Θυμάσαι? Ναι. Ήρθε στο μυαλό η Ανθούλα μου και με την άκρη του ματιού μου τους χάζευα κιόλας. Ναι κύριε, ναι, όπως ακριβώς το κατάλαβες. Η γυναίκα μου ήταν, ναι, η κορώνα μου, η ανάθεμα την ώρα και τη στιγμή. Ναι, αυτή κι εγώ με το παιδί από το χέρι, να βλέπω φίλε και να μην μπορώ να μπω στη μέση. Γι' αυτό θυμήθηκα το όνειρο. Έχεις τα μάτια σου κλειστά και το μαξιλάρι αγκαλιά και σε παίρνει ο ύπνος και σε πάει όπου θέλει και εσύ εκεί να αντέχεις, να βλέπεις, να ακούς ό,τι θέλει ο ρημαδιασμένος ο ύπνος με τα μάτια σου κλειστά και το μαξιλάρι αγκαλιά. Τέστη, ανήμωρος. Έτσι ήμουν κι εγώ. Πανεπιστημίου και Χαριλάου Τρικούπη. Τώρα θα μου πεις τι έκανα όταν άφησα το χέρι της μικρής και μαζευτήκαμε οικογενειακός στο σπίτι. Οικογενειακός. Μη μου πεις πετυχημένο, Θα σου πω φίλε τι έκανα, για να μου πεις και εσύ τι θα έκανες στη θέση μου.
Της αφήνω τη μικρή με τα πιτζαμάκια και της λέω πάω μια βόλτα και επιστρέφω. Τώρα θα μου πεις, αν είχα το μυαλό μου στη θέση. Όχι, δεν το έχω. Παίρνω κάτι πέτρες από την αυλή και πάω ίσα στην Πανεπιστημίου. Αργά η ώρα ήταν. Σκοτάδι. Και αρχίζω να σημαδεύω τις λάμπες μια-μια. Παμ, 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 παμ. Έγινα σαν τα κολόπεδα που κυνηγούσα στα νιάτα μου. Τα έβαλα με το σύστημα. Σκοτίνιασα τον τόπο. Τους διέλυσα την παντοδυναμία του μάγου ηλεκτρισμού. Αγιά σου τα κολοφότα τους. Δεν ήθελα να βλέπω τίποτα. Και φεγγάρι να είχε εκεί τη νύχτα. Στο σταυρό που σου κάνω θα το σημάδευα κι αυτό. Αν ξαλάφρωσα. Όχι φίλε. Δεν ξαλάφρωσα. Το πρωί πήγα στο εργοστάσιο. Πιάνω τη σέσουλα. Σαν λεμένος καθώς ήμουν. Βάζω περισσότερο λιθάνθρακα. Περνάνε οι ώρες και ανοίγω την πόρτα. Να κάνω μια ανάφλεξη, μια φωτιά. Πώς να σου το πω. Το κάναμε πάντα για να γλιτώσουμε μεγαλύτερη έκρηξη. 1000 βαθμοί Κελσίου ήταν. Βγάζαν αέριο, φωνικό. Και ο διάολος που μου είχε κάνει το μυαλό μου κουρκούτα έρχεται μπροστά μου. Ολοζώντανος με τη λάμψη της ζωντανής φλόγας που σε καψαλίζει για να δεις την κόλαση την ίδια και ζωντανός. Τιμωρία. Πες το κι έτσι. Πάντως ήταν ζόρικη. Εγκάβματα δευτέρου βαθμού. Και μάτια. Άχρηστα. Έτσι έχασα το φως μου διαπαντός, φίλε. Καλά είσαι με τα σωστά σου. Τι χάσατε. Χαμπάρι δεν πήρες τόση ώρα που συζητάμε. Όχι πως δεν βλέπω τίποτα. Κάτι σκιές και λίγο φως από τις κολόνες. Από τις κολόνες. Πετυχημένο κι αυτό. Καβός που λες, ο γέρος. 1,5 μήνα στο νοσοκομείο. Η ταζούλα από δίπλα να μας περιποιείται. Τύπος και υπόγραφος. Ξενοδούλευε για να μας ταΐσει. Έπειτα πήρα κι εγώ τη συνταξούλα. Όποτε θέλω να μου τη δώσω. Της το είπα. Όχι βρε, τι να της πω. Τι μπορεί να κάνει ένας τυφλός μου να πέψει. Σε κανέναν δεν το είπα. Μόνο σε κάτι τύπος. Σαν και του λόγου σου. Κάτι τέτοιες νύχτες με Παρσέλιο. Έτσι που λες. Λίγο φως από τις κολόνες. Παναγιωτάκη, εσύ είσαι ψυχή μου. Ήρθες αγόρι μου. Πάμε παιδί μου να φύγουμε. Δεν ξέρω στάλιας μες στο κρύο μοναχός μου. Πάμε. Και έχω και τα κολοφότα τους να με ζαλίζουν. Πανσέλινο σου λέει μετά.